Βρισκόμαστε στο άδειο της πόλης μας και πίσω μου βρίσκονται οι 13 αγωνιζόμενοι με τους οποίους θα παίξουμε κρυφτό. Οι τελευταίοι δύο που θα βρω κερδίζουν 100 ευρώ. Έχουν 5 λεπτά να κρυφτούν. Ο χρόνος ξεκινάει από τώρα! Οι διαγωνιζόμενοι έχουν χωριστεί σε 6 ομάδες των 2, εκτός από έναν, ο οποίος κρύβεται μόνος του. Θα αργήσουν να κάνουν την τύχη, θα τους βρούμε έτσι. Είμαστε εδώ πέρα. Ο χρόνος έχει σχεδόν τελειώσει. Ξεκινάμε από το κάτω μέρος, που κατά τη γνώμη μου πιστεύω έχουν κρυφτεί περισσότεροι εκεί πέρα. Πάμε να τους βρούμε. Το στάδιο είναι τεράστιο, δεν πρόκειται να τους βρούμε, μπρο. Μπορείτε να δείτε, είναι όπως είναι εδώ. Είναι ακριβώς εκεί, είναι μέσα στο γυμναστήριο. Κάποιος θα προσπαθήσει να είναι έξυπνος και να κρυφτεί εδώ πίσω. Πάμε να δούμε αν υπάρχει κάποιος εκεί πέρα. Όχι, κανείς. Είναι κάποιος εκεί. Νάτος! Έλα εδώ μαζί μου. Είστε δύο και οι δύο μαζί είναι. Έχετε την ευκαιρία να μαρτυρήσετε κάποιον και να κερδίσετε τη θέση σας ξανά στο παιχνίδι. Ωραία, πάμε. Ωραία. Εμείς ενώ που πριν, είδαμε μία ή δύο ομάδες, δεν θυμάμαι. Κρυφτήκαν τις κερκίδες πάνω κάτω στο στάδιο εκεί πέρα. Δεξιά πάνω και νομίζω ότι κάπου εκεί πέρα στο. Ωραία. Πηγαίνετε να ξανακρυφτείτε. Κερδίζετε τη θέση σας. Την επόμενη φορά δεν θα είμαστε χαριστικοί. Το μέρος θα ήταν από τα πρώτα που θα επισκεφτόμουν. Δεν μας το σήκωσε βασικά και κοιτάμε αριστερά και τους βλέπουμε να έρχονται. Αυτή ήταν σίγουρα. Είδα τον Ζερβάκο. Ο Ζερβάκος. Κρύβεται αυτός όμως το μαλάκα. Είσαι μαλάκας. Αλλά περπάταγε ρε, πήγαινε πολύ χαλαρά. Λες δεν βρήκανε. Ναι, τον έχουν βγει. Αλλά αφού υπάρχει σίγουρα άτομο εδώ πέρα, καθίστε μήπως υπάρχει κανένας εδώ πέρα. Μας έχουν συντσάρει. Είστε οι πρώτοι χαμένοι. Είναι οι πρώτοι χαμένοι. Ο Πέτρος, μέλος στο 3 Guys, χάνει πρώτος. Εντάξει, στο επόμενο. Το είχαμε, μας δώσανε, κλασικά, δεν πειράζει, στο επόμενο. Ξέρω τι μας δώσανε. Αυτός ο δρόμος έχει πολλές κρυψώνες και ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί κάποιος να βρίσκεται εδώ πέρα. Υποτίθεται βάσει του Θοδωρή και του Άγγελου, τα παιδιά βρίσκονται εδώ πέρα. Από ό,τι φαίνεται κατάλαβαν, τους είδαν από μακριά γιατί μας είπαν ότι είχαν ξαπλώσει και ναι, άλλαξαν κρυψώνα. Εδώ το μέρος σίγουρα θα υπάρξει ένα δίδυμο, μια ομάδα, ακόμα και ο Γιώργος που είναι μόνος του. Λίγο ησυχία τώρα, γιατί δεν θέλουμε να μας ακούσουν και να μας υποψιαστούν. Κανένας. Σιγά σιγά απεσιοδοξώ. Δείτε τι στάδιο υπάρχει για να ψάξουμε ακόμα. Είμαστε εδώ με το φίλο, εδώ όνομά σου. Γιάννης. Παίζουμε κρυφτό. Μήπως έχεις δει κανέναν ο οποίος να πήγε να κρύφτηκε προς τα εκεί. Πέρασαν από εδώ και πέρασαν από εκεί. Σε ευχαριστούμε φίλε. Κάνε subscribe 3 Guys. Για περισσότερα βίντεο. 17 Ιουνίου όλοι εκεί. Ωραία. Εγώ έφυγα από εκεί πέρα. Λοιπόν, εμείς ήμασταν εκεί πέρα. Εκεί. Ο Γιάννης είναι ακριβώς απέναντι και αφού πέρασε από εδώ πέρα. Πρέπει κάπως να περάσουμε κι εμείς τα χρόνια μας τα μαλάκια. Αφού δεν μας βρίσκουν οι άλλοι, τι να κάνουμε. Έλα εδώ ανεβήκαμε. Πάμε. Εδώ. Και άμα έρθει, μπράβο, μας βρήκε. Τώρα η κατάσταση διευκολύνεται διότι όλα τα άλλα μέρη τα έχουμε ψάξει και μένει μόνο αυτή η ευθεία που είναι οι κερκίδες του γηπέδου προφανώς. Γίνεται να μην υπάρχει κάποιος εδώ πέρα, να μην έχει επιλέξει έστω ένας να κρυφτεί. Εδώ φέραμε και τρίτα το παρεάκι μας. Φουλ ωραία. Απλώς θα πάρουμε λεφτά την τζάπα. Δεν νομίζω κάποιος να βρίσκεται εδώ μέσα. Δεν ανοίγει ρε μαλάκι, πώς να έχει κρυφτεί κάποιος εκεί. Πάμε στο πάνω μέρος, το κάτω δεν μας φάνηκε τυχερό. Δεν υπάρχει κανένας εδώ πέρα. Υπάρχει ένα μέρος που μπορείς να σκαρφαλώσεις και να ανεβείς εδώ πάνω. Στο διάζω με αυτό. Αλλά δεν νομίζω, αφού εκεί βρισκόμασταν όταν κάναμε την αρχή του βίντεο. Μαλάκες, είναι από κάτω. Είναι εδώ. Επιστρέφουμε στο μέρος που ξεκινήσαμε, στην αφετηρία. Είναι δύο μάγκες εκεί. Πάμε να τους ρωτήσουμε αν έχουν δει κανέναν. Να ρωτήσω κάτι.
Ποιος θέλει να ρουφιανέψει κάποιον? Έχει δει κανέναν? Είναι πάνω άτομα. 3 άτομα. Πάμε πάνω. Μπρο, δεν θα... Κρατά από εδώ ρε. Εδώ πέρα ανεβαίνουμε. Τι κάνουμε για να βρούμε κάτι βλάκες που πρέπει να δούμε. Ξεκινήσαμε 6:30. Νάτος. Μαλάκα μας ήταν. Κάσε ρε Όχι, ρε, δεν ήταν τίποτα. Μόνος ήσουν. Εσύ έχεις ένα φίλο. Δεν είναι μαζί μου δυστυχώς. Αφού με παράτησε, έφυγε ρε μαλάκα. Έφυγε. Ναι, μαλάκα. Ο Μπουγετάκης. Τι εννοείς έφυγε? Έφυγε, μου λέει. Έχω να πω τώρα. Σκουάντρο μαλάκα, 25€ καθένας. Εδώ τα... Δείξε λίγο. Ρε! Αν δεν τέτοιο, αν δεν πάρουμε τη βοήθεια του Μίτσου, ίσως και να μην τους δούμε ποτέ. Κάτσε, περίμενε ρε μάγκα. 5€. 5€ μάλλον που Τι το πετάς ρε φίλε, άλλη... Σοβαρέψου ρε, μην πέτας ρε. Έχω και ένα δεκάρικο, 15€. 15€ μάλλον τσίχλα δεν παίρνω. Τι ούτε τσίχλα ρε. Και δεν παίρνω. 150 τσίχλες, τι τσίχλα ρε καραγκιόζη. Ας λίγο να το σκεφτώ. Έλα εδώ λίγο να το σκεφτώ. Πέρασε τόση ώρα, έχουμε βρει 3 άτομα. Πρέπει να βάλουμε τα μεγάλα, να βάλουμε μεγάλα ποσά. Αυτό θα γίνει δικό του. Λοιπόν, συμφωνούμε για 50€. Είμαστε έξω. Σίγουρα. Φέρ τα λεφτά. Ρε, κλείς το πλάνο ρε μαλάκα. Φέρ τα λεφτά ρε. Δεν έχω κοιτάξει καθόλου, κάτσε. Πάμε μια. Εγώ ξέρω μία σίγουρη. Πού είναι? Μίτσο, περίπλα τίποτα. Μίτσο, είσαι αδερφός, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ, φιλέ. Μπρο, ψάχνουμε 40 λεπτά, έχουμε βρει μόνο 3 άτομα. Αφού στα μέιδες, Έχω βρει 10 σε 5 λεπτά. Γιάννο, sorry ρε μαλάκα. Sorry ρε μαλάκα που δεν μας βρίσκεις. Θα σου δώσουμε την κάμερα να πάμε να τρέξουμε εκεί πέρα να τους βρούμε. Λοιπόν, μόνος μου και γνωστή ρομαντρής. Μπορεί να πάμε κι εμείς. Αλλά δεν ξέρουμε, θα δείξει. Είμαστε εδώ με έναν διαγωνιζόμενο. Τι έγινε? Άμα δεις πόσο χαζομάρες έχεις κάνει, έχεις περάσει 2 φορές δίπλα μου και δεν... Εντάξει, κοίτα. Οκ, εντάξει, εγώ για μένα καλό είναι. Θα τα βλέπεις μετά στο μοντάζ, θα το βλέπεις μετά στο εκεί που θα το κάνεις edit. Έστι μαλάκα. Σε κλείνουμε φίλε. Ω, καλύψου. Μάγκες, είναι πάνω. Έλα μαζί μου, για να έχει. Αν μαζί μου θα καταλάβουν ότι ερχόμαστε. Γι' αυτό πάμε σιγά σιγά, είναι 3 άτομα εκεί. Λοιπόν, game over! Τέλος! Πες είχε φύγει! Δυστυχώς μας βρήκανε. Εντάξει, δεν πειράζει. Πού ήσουν? Εδώ πέρα κάτω. Πρώτον, σου δίνουμε ένα μεγάλο respect, διότι μας ξεφτύλισες και εσύ και ο Μίτσος. Έπαιξα το play ο αδερφός μου εδώ πέρα. Είδε το Μουρούτσο. Τι κάνουμε? Τώρα όμως είναι οι άλλοι πάνω, γι' αυτό θα το κινητό και πάμε να τους βρούμε. Όπα, πώς ανέβω τώρα? Θα το κάνεις. Κάτω. Μουρούτσο, τρέχα. Τώρα θα κάνουμε το κινητό. Νάτι! Έλα εδώ. Δεν είμαστε. Όχι. Είναι άλλοι 3. Λείπει ο Μουρούτσος, ο Νταφέλος και ο Ηλίας. Και ο Αλεξούκος. Ο Αλεξούκος και ο Φαραμάκης. Εγώ, άμα σου πω το ξέρω που είναι Αλεξούκος και ο Φαμάκης. Έλατε μαζί μου, βρήκαμε τους άλλους. Έλατε. Stop. Έλα ρε. Stop. Έλα, συγγνώμη που χάσετε. Είχαμε βρει μια άλλη κουστόνα, άρα... Εσύ δεν ήσουν μαζί με έναν άλλον. Ναι, με το Φαρμάκι. Πού είναι ο φίλος σου? Κάπου τον έχασα στον δρόμο γιατί ενώ πέρα. Πώς γίνεται αυτό ρε μπρο? 5 minutes later. Είχαμε βρει περίπου είχαμε βρει. Σαν κόμματα εδώ τα παιδιά. Καλύτερος όλο το στάδιο, θα το βρείτε ποτέ. Το λέω από τώρα. Ναι. Ωραία, έτσι τώρα. Λοιπόν, ήμασταν μέσα στο γυμναστήριο αυτό, είχαμε την καλύτερη θέα, βλέπαμε τα παράθυρα, δεν μας βλέπατε ποτέ. Βλέπαμε από εκεί το Δήμο Άρης, δεν μας βλέπατε ποτέ. Και είχαμε ένα κλειδί που μπαίνουμε μέσα σε ένα υπόχωρο του γυμναστήριου. Το κλειδί που το βρήκες? Το πήρα φίλε. Μάλιστα. Και δεν θα μας βρήκατε ποτέ άμα δεν βγαίναμε, γι' αυτό δώστε μας respect. Γιατί θα ήμασταν εκεί πέρα για Respect. Έχουμε Respect, σας δίνω respect. Μου τελείωσε ο χώρος, ανεβήκαμε πάνω και πηδήξαμε κάτω, γι' αυτό είμαι και έτσι. Και ο Μάλιστα. Μωρούτσος κάπου χάθηκε στον δρόμο. Εκεί είναι και ο Μουρούτσος. Εκεί είναι ο Μωρούτσος και εκείνοι οι άλλοι, δες πόσο κοντά είναι. Να φωνάζουν ούτε ου. Δεν νομίζω. Μάλιστα. Υπάρχει κάμερα, δείξτε τη κάμερα. Δείξτε τη κάμερα εκεί. Σε βλέπουνε ρε. Φύγε από εκεί ρε. Καλά και καλά. Τρέχα. Νάτος! Σε έχουμε βρει! Μουρούτσο!
Δείξε όλο το γήπεδο, ρε. Να καταλάβουν τα παιδιά σε τι ψάχνουμε τόση ώρα. Μέχρι στιγμής έχουμε βρει αυτούς εδώ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 τους 13. Αφήστε να μιλάνε μόνοι τους, είναι χαμένοι. Δεν κερδίζουν 100 ευρώ. Εδώ και μισή ώρα οι άλλοι έχουν κάτσει εκεί πέρα. Και απλά δεν κάνουν τίποτα. Τους φωνάζουμε, δεν καταλαβαίνουν. Είμαστε εδώ με το Γιαννάκη. Πρώτον, πριν πάμε να συνεχίσουμε να βρούμε τους άλλους, να δώσουμε ένα shout-out στο Man to Man. Hey, Man to Man, όλοι subscribe. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τους ευχόμαστε τα καλύτερα. Τα παιδιά έχουν ανεβάσει. Ζουν στο Mike Tyson για 24 ώρες. Πάμε όλοι στο βίντεο τους που θα είναι στην περιγραφή να το δούνε. Okay? Πολύ σύντομα ανεβαίνουν και άλλα βίντεο. Εδώ, 3 guys. Πάμε να ανεβούμε όλοι μαζί. Έχουμε περάσει από το σημείο αυτό τουλάχιστον 5 φορές. Δεν το έχουμε δείξει την κάμερα γιατί δεν κάναμε κάτι το σπουδαίο. Αυτή τη φορά θα πάμε στα εισιτήρια. Είναι το μόνο σημείο που μας έχει μείνει. Αυτός είναι ο αδερφός μου. Φύγε από το πράγμα, αδερφέ μου. Τους άκουσα να φεύγουνε. Μας το είπε συγκεκριμένα ο Αλέξανδρος. Πάμε να τους κυνηγήσουμε. Πρέπει να ρίξουμε ένα δυνατό τρέξιμο να πάμε να το τελειώσουμε το παιχνίδι. Να δούμε ποιος θα είναι ο νικητής. Ποιος θα κερδίσει τα 100 ευρώ. Άμα βρούμε όμως και τους τρεις μαζί, τότε θα υπάρξει plot twist. Κανείς δεν θα κερδίσει τα 100 ευρώ. Μπορεί να είναι εδώ πέρα. Πάντως σίγουρα. Τι πέρα, ρε μαλάκα, θες να με τρελάνεις. Ψάχνουμε σε όλο το γήπεδο, ρε. Το καταλαβαίνεις αυτό. Δεν είναι πουθενά. Λοιπόν, φωνάζουνε. Είναι η 100η φορά που φωνάζουν. Αλλάζουμε πλευρά. Πρέπει να πάμε να δώσουμε ένα σπίτι, Γιάννη. Τρέχουμε. 1, 2, 3, πάμε. Τους βρήκα. Μην βλέπεις, δεν δείξε εμένα. Λοιπόν που λες, αυτό είναι μπλόφα, παιδιά, είναι πάνω δεξιά. Είναι πάνω δεξιά στις κερκίδες. Μην τους κοιτάτε. Δες που πάνε, δείξε, μπορείς να δείξεις το πλάνο. Τέλος! Τι 4! Τέλος! Καραμάνος! Έλα, πήγαινε πάνω. Περιμένετε. Λοιπόν, υπάρχει ένα plot twist, το οποίο το έχουμε πει εξ αρχής του βίντεο. Όταν συνειδητοποίησαμε ότι 4 άτομα λείπουν από το παιχνίδι, για να ολοκληρωθεί, αποφασίσαμε ότι εάν τους βρούμε όλοι μαζί, κανείς δεν κερδίζει τα 100 ευρώ. Τα 4 τελευταία παιδιά, Γιώργος, Νίκος, Παναγιώτης, Γιώργος, Man to Man μέλος όπως είπαμε πριν. Είχαμε πει ότι αν τους βρούμε και τους 4 μαζί, κανείς δεν κερδίζει τα 100 ευρώ. Μαντέψτε τι θα γίνει. Κανείς δεν θα κερδίσει τα 100 ευρώ. Είστε όλοι χαμένοι. Ο μόνος κερδισμένος είναι ένας. Αυτός εκεί. Κέρδισε 50 ευρώ. Έτσι πολύ απλά χωρίς. Όχι ρε. Αφού καταφέραμε να βρούμε όλους, το πρώτο βίντεο φτάνει στο τέλος του. Ευχαριστούμε όλα τα παιδιά. Αφού τους βρήκαμε όλους. Δεν θα βρει κανένας ρε. Μαλάκα τα πέταξε.